Το νεκταρίνι με τη φυσική του γλυκύτητα και την αρωματική του γεύση αποτελεί μια εξαιρετική επιλογή για όσους αναζητούν φρέσκες γευστικές επιλογές στη διατροφή τους. Μελία φλούδα και ζωντανό άρωμα είναι μια εξαιρετική επιλογή που προσφέρει η Ευρωπαϊκή Γεωργία. Είναι πλούσιο σε φυτικές ίνες και κάλιο. Περιέχει 44 θερμίδες ανά 100 γραμμάρια φρούτου. Είτε καταναλώνεται φρέσκο, είτε μέσα σε χυμούς, σε σαλάτες ή ως γλυκό. Αποτελεί μια εξαιρετική επιλογή σε μια ισορροπημένη διατροφή και συμβάλλει στη γενική ευεξία.